Καλημέρα και Σοκράτες. Τι κάνετε, πώς είστε? Δόξα τω Θεώ. Μόλις έχω γυρίσει από την Κρήτη, όπου είχαμε μια περιοδεία και μιλήσαμε με τους παραγωγικούς φορείς, είδαμε τα προβλήματα της κοινωνίας, συζητήσαμε μαζί τους και συνεπώς είμαι εξαιρετικά ανήσυχος για το πού βαδίζουμε. Ποιο είναι το συμπέρασμα που βγάλατε από τις επαφές αυτές? Να σας πω το εξής. Το πρόβλημα είναι το εξής. Οι παραγωγικοί φορείς, οι άνθρωποι που παράγουν, είτε είναι στον αγροτικό τομέα, είτε είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, είτε είναι άνθρωποι των υπηρεσιών, νιώθουν πραγματικά αυτή τη στιγμή ότι δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Και το λέω αυτό γιατί κρούω τον κόδωνα του κινδύνου. Θα μείνουμε χωρίς πραγματική παραγωγή και αυτό, ξέρετε, θα έχει τρομακτικές συνέπειες στην οικονομία, στα ελλείμματα, θα κάνουμε ουσιαστικά ένα φαύλο κύκλο ύφεσης και ανεργίας με αυτόν τον τρόπο. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα με τη φορολογία η οποία έρχεται και νιώθουν πραγματικά εγκλωβισμένοι και δεν ξέρουν πώς να αντιδράσουν οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες. Οι δε αγρότες, μιλάω τώρα για αγρότες οι οποίοι παράγουν, εξάγουν, μιλάω για παραγωγικές επιχειρήσεις, νιώθουν ότι ουσιαστικά έχουν το κράτος απέναντί τους. Αυτά τα στοιχεία, αν δεν τα λύσουμε, αν δεν υπάρχει ένα εθνικό σχέδιο ανάπτυξης, δεν θα μπορέσουμε να βγούμε ποτέ από την κρίση, ξέρετε. Όσες συμφωνίες και να έχουμε, ό,τι και να κάνει η χώρα. Συνεπώς, πρέπει να πέσουμε πάνω στα προβλήματα του κόσμου, να δημιουργήσουμε ένα σχέδιο παραγωγικής ανάπτυξης. Αυτό είναι κοινός τόπος και για αυτούς που κάνουν αντιπολίτευση και για την κυβέρνηση, ότι άμα δεν υπάρξει ανάπτυξη, η κρίση δεν λύνεται. Να σας ρωτήσω κάτι πολιτικό. Χθες στη συνέντευξή του ο Πρωθυπουργός ουσιαστικά αναφερόμενος στην ιστορία της Οικουμενικής και αποκλείοντας αυτό το ενδεχόμενο, εξέφρασε έτσι, είχε μια αποστροφή προς την κυρία Γεννηματά λέγοντας ότι καταλαβαίνω τον κύριο Λεβέντη να θέλει Οικουμενική κτλ, αλλά την κυρία Γεννηματά να θέλει Οικουμενική με την απαραίτητη συμμετοχή της Νέας Δημοκρατίας, αυτό δεν το καταλαβαίνω, είπε ο Πρωθυπουργός. Και ουσιαστικά κατηγόρησε την κυρία Γεννηματά ότι ουσιαστικά έχει ταυτιστεί με την Νέα Δημοκρατία. Τι έχετε να απαντήσετε? Συμβαίνει το ακριβώς αντίθετο. Θα σας πω πρώτα το εξής. Ο ίδιος συγκυβερνάμε ένα κόμμα της λαϊκίστικης δεξιάς, ένα εθνικολαϊκιστικό κόμμα, και δυστυχώς χθες προς έκπληξή μας είδαμε τον αναφέρει ως κόμμα της κεντροδεξιάς. Πραγματικά θέλω να σκεφτούν οι προοδευτικοί πολίτες οι οποίοι για κάποια στιγμή πίστεψαν το ΣΥΡΙΖΑ, πίστεψαν τον κύριο Τσίπρα. Αυτή ήταν μια τοποθέτηση η οποία μας άφησε άφωνος. Δεύτερον, όσον αφορά για την τοποθέτησή του σε σχέση, συνεπώς για το ποιος ταυτίζεται αυτή τη στιγμή με τις δεξιές πολιτικές, νομίζω η τοποθέτηση του κύριου Τσίπρα τα λέει όλα. Όσον αφορά για το τι συμβαίνει σε σχέση με το ποια θα είναι η λύση από εδώ και στο εξής. Εμείς έχουμε πει το εξής. Η χώρα δεν αντέχει νέες εκλογές. Δεν αντέχει να πάμε. 3 φορές πήγαμε στην κάλπη το 2015. Δεν αντέχει. Δεν αντέχει. 5 μήνες πριν είχαμε εκλογές. Λέμε το εξής λοιπόν. Εμείς από την πρώτη στιγμή είπαμε ότι είναι πολύ δύσκολο στην κατάσταση που βρίσκεται η χώρα να κυβερνηθεί η χώρα με οριακές πλειοψηφίες, των 153, των 155. Είναι τόσο δύσκολα τα προβλήματα που θέλουν συνεννόηση, εθνική συνεννόηση. Γι' αυτό τι προτείνουμε αυτή τη στιγμή? Προτείνουμε και ξέρετε, δεν είναι η λύση και αυτό που θέλει ο κ. Μητσοτάκης. Γιατί τώρα τελευταία ακούμε ότι αν βρεθεί σε δύσκολη θέση θα επιδιώξει εκλογές ο κ. Μητσοτάκης και όχι μια ευρεία κυβέρνηση. Αυτό δεν είναι λύση, γιατί και πάλι μόνος του, πέρα από το ότι δεν θα είναι αυτοδύναμος, πέρα από το ότι δεν γνωρίζει κανένας αν είναι πρώτος, αλλά δεν θα μπορέσει να λυθούν τα προβλήματα από κανέναν μόνο του. Είναι το ίδιο ισχύει και για τον κύριο Μητσοτάκη. Γι' αυτό εμείς τι προτείνουμε? Λέμε ότι στην κατάσταση που βρίσκεται η χώρα και για μία τριετία μέχρι να βγει από αυτή τη δύσκολη κατάσταση, να τελειώσουν τα μνημόνια και να προχωρήσουμε μπροστά, πρέπει να δημιουργηθεί μια κυβέρνηση ευρείας πλειοψηφίας, φιλοευρωπαϊκών δυνάμεων, με προοδευτική, μάλιστα λέμε, με συγκεκριμένα στοιχεία, προοδευτική προγραμματική συμφωνία. Μα είναι τόσο απλό αυτό που λέμε. Το προοδευτική προγραμματική συμφωνία αφήνει έξω ένα κομμάτι της Νέας Δημοκρατίας, αφήνει όλη τη Νέα Δημοκρατία έξω? Όχι. Κοιτάξτε, για να υπάρχει κυβέρνηση ευρείας πλειοψηφίας, με βάση τους συσχετισμούς του Σεπτεμβρίου, γιατί είχαμε εκλογές, έχουμε κοινοβουλευτικούς συσχετισμούς. Αυτό λέμε, με βάση αυτούς τους συσχετισμούς, δεν θέλει κανένα τη Νέα Δημοκρατία, ειδικά ή το ΣΥΡΙΖΑ ή ούτω καθεξής, με βάση τους συσχετισμούς που αποφάσισε ο ελληνικός λαός, για να υπάρχει κυβέρνηση ευρείας πλειοψηφίας με πάνω από 200 βουλευτές, πρέπει να είναι τα δύο πρώτα κόμματα. Αυτό αναφέρει και η κυρία Γεννηματά, αυτό αναφέρουμε και στη Δημοκρατική Συμπάρταξη. Πρώτο το κρατούμενο. Δεύτερο, η προοδευτική προγραμματική συμφωνία τι σημαίνει? Ότι θα υπάρχουν, κύριε Πίκουλα και κυρία Γεωργίου, συγκεκριμένες δεσμεύσεις μέσα που θα υλοποιήσει αυτή η νέα κυβέρνηση από την παρούσα Βουλή. Συγκεκριμένες.
Και θα πρέπει να είναι προϊόν αυτή η συμφωνία διαβούλευσης, γρήγορης βέβαια, αποτελεσματικής, δεν έχει χρόνο η χώρα για χάσιμο, η οποία συμφωνία θα πρέπει να μπορεί να τηρηθεί από ορισμένους. Για παράδειγμα, πέραν του μνημονίου, πέραν των διαπραγματεύσεων, υπάρχουν και ζητήματα εσωτερικής πολιτικής. Ποιοι, για παράδειγμα, θα μπορούσαν να υπογράψουν στοιχεία όπως το Σύμφωνο Συμβίωσης που υπογράψαμε πριν από λίγο καιρό και διάφορα άλλα τέτοια στοιχεία που προωθήσαμε και με τη δική μας πολιτική. Άρα, εδώ πέρα χρειάζεται με αυτή την προοδευτική προγραμματική συμφωνία να δημιουργηθεί η κυβέρνηση ευρείας πλειοψηφίας που με βάση τους κοινοβουλευτικούς σχετισμούς του Σεπτεμβρίου θα συμμετέχουν όλο και περισσότερα κόμματα. Αυτή είναι η σταθερή μας θέση. Θεωρούμε ότι είναι μια εθνική θέση. Με πολιτικά θέση. πρόσωπα ή με τεχνοκράτες? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή θα σας πω την άποψή μου. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχουμε αφήσει απ' έξω να βάζουμε πολλές προϋποθέσεις. Γιατί αν βάζουμε, θα θεωρηθεί από κάποιους ότι βάζουμε όρους για να μην γίνουν εύκολα δεκτοί. Ναι. Η άποψή μας, η άποψη που θα σας έλεγα και η προσωπική μου άποψη θα ήταν ότι αυτό θα χρειάζεται ένα συνδυασμό πολιτικών και τεχνοκρατών. Δεν είναι δηλαδή ότι ο ένας δεν κάνει ή ο άλλος δεν κάνει. Δεν χρειάζεται να αποκλείουμε σε αυτή την κατάσταση. Δεν θα προχωρήσουμε με αποκλεισμούς δηλαδή σε αυτή την κατάσταση. Και δεν θέλω να βάλω τέτοιες προϋποθέσεις που να πει κάποιος, μα με τις προϋποθέσεις που μπαίνουν δεν μπορούν να έρθουν. Γι' αυτό πρέπει να καθίσουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων όταν θα φτάσει δύσκολη ώρα να μπορέσει να δημιουργηθεί να υπάρχει έξοδος διαφυγής. Γιατί μπορεί να φτάσουμε σε ένα διέξοδο και να μην μπορεί να υπάρχει έξοδος διαφυγής. Εμείς ως υπεύθυνη δύναμη λοιπόν δείχνουμε με την πρότασή μας την έξοδο διαφυγής από τα διέξοδα που έρχονται. Βέβαια, εδώ το αντιπιχείρημα του ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι ο τόπος έχει κάνει 3 συνεχόμενες εκλογικές αναμετρήσεις, συμπεριλαμβάνει και το δημοψήφισμα εδώ. Τις έχει κερδίσει ο κύριος Τσίπρας. Δεν υπάρχει λόγος να ξαναγίνουν εκλογές. Υπάρχει μια πλειοψηφία 153 που μπορεί να περάσει τα δύσκολα. Στο πρώτο σημείο, να μην γίνουν εκλογές, συμφωνούμε. Και εμείς λέμε ότι αυτή τη στιγμή έχουν γίνει εκλογές Σεπτέμβριο. Στο δεύτερο στοιχείο, αν θεωρεί ότι μπορεί να τα περάσει με 153, όχι να περάσει τα μέτρα όμως αυτά σε 2-3 μήνες, να μπορέσει να κυβερνήσει αποτελεσματικά το επόμενο χρονικό διάστημα με αυτή την κοινωνική δυσφορία απέναντί του, αν μπορεί να νομίζει ότι αυτό θα δώσει μια διέξοδο, ας προχωρήσει, ας κυβερνήσει. Ας προσπαθήσει να κυβερνήσει αποτελεσματικά και εμείς θα κάνουμε υπεύθυνη αντιπολίτευση. Όμως, ως υπεύθυνη δύναμη δεν μπορεί να μην προτείνουμε ποια θεωρούμε την καλύτερη λύση, η οποία, ξέρετε, μακροπρόθεσμα θα φανεί καλύτερα και για όλες τις πολιτικές δυνάμεις της χώρας, για να μην ενισχυθούν δυνάμεις αντιπολιτικής, να μην ενισχυθούν ακραίες δυνάμεις. Να σας ρωτήσουν τώρα και για το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών. Πιστεύετε, μάλλον η κυρία Γεννηματά θα κάτσει στο ίδιο τραπέζι με τους υπόλοιπους πολιτικούς αρχηγούς υπό τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, αποφασισμένη να εξουσιοδοτήσει τον κύριο Τσίπρα ακόμη και για να ασκήσει βέτο στην Σύνοδο Κορυφής για το προσφυγικό? Να σας πω, πρώτα βάζετε ένα κρίσιμο θέμα, το θέμα του προσφυγικού και του Συμβουλίου Αρχηγών. Να σας υπενθυμίσω ότι πρώτοι ζητήσαμε εμείς, η Δημοκρατική Συμπαράσταση, στη συνάντηση με τον κύριο Παυλόπουλο, το Συμβούλιο των Πολιτικών Αρχηγών, γιατί θεωρήσαμε και θεωρούμε ότι είναι ένα ζήτημα που χρειάζεται εθνική συνεννόηση και πρέπει να υπάρχει μια κοινή εθνική γραμμή. Και ανταποκρίθηκε ο Πρωθυπουργός. Και μάλιστα ζητήσαμε να γίνει όσο το δυνατόν πιο σύντομα. Αν θα μπορούσε να γινόταν και πιο σύντομα την Παρασκευή, αλλά εν πάση περιπτώσει πάμε τώρα την Παρασκευή στο Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών. Στόχος είναι να υπάρξει αυτή η κοινή εθνική γραμμή για εθνική συνεννόηση. Θέλω να σας πω κάτι όμως. Έχουμε πει ξεκάθαρα σε όλους τους τόνους ότι το πρόβλημα είναι ευρωπαϊκό, ότι χρειάζεται επίσης να καταλάβουν ορισμένες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι δεν μπορεί να λυθεί από κάθε χώρα μόνη της, ότι δεν μπορεί να κλείνουν σύνορα ορισμένες χώρες, ούτε να κάνουν μονομερείς ενέργειες. Όμως σε αυτή τη διαδικασία πρέπει να βρούμε συμμάχους. Και υπάρχουν σύμμαχοι. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, για μια περίοδο νομίζω και η γερμανική στάση αυτή τη στιγμή, αντίθετα με ό,τι συνέβαινε στο οικονομικό ζήτημα, στην οικονομική κρίση, νομίζω ότι κρατάει μια στάση η οποία είναι ενισχυτική της ευρωπαϊκής αντιμετώπισης του θέματος. Άρα πρέπει να προσπαθήσουμε να βρούμε συμμάχους. Δεν είναι στόχος να αυξήσουμε εμείς έντονα τον αντιευρωπαϊσμό σε αυτή την ιστορία. Είναι να πάμε σε αυτή τη διαδικασία με μια κοινή εθνική γραμμή, με απαιτητικές διεκδικήσεις, με σκληρές διεκδικήσεις, αλλά με διαδικασία ύπαρξης συμμαχιών, έτσι ώστε να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Να σας το πω απλά για να το καταλάβουν και οι ακροατές. Να μην ξαναφτάσουμε στην ιστορία του κυρίου Βαρουφάκη, που κάποια στιγμή βρέθηκε να είναι ο ένας απέναντι στους 18. Ναι. Αυτό, ξέρετε, οδηγεί σε αδιέξοδα και τα είδαμε τα αδιέξοδα το καλοκαίρι. Να μην φτάσουμε λοιπόν σε αυτό το σημείο. Συνεπώς, αυτός είναι ο στόχος της κοινής εθνικής γραμμής. Όχι να αποφύγουμε στοιχεία τέτοια τα οποία θα οδηγήσουν σε αδιέξοδα. Μάλιστα. Κύριε Θεοχαρόπουλε, να είστε καλά, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Να είστε καλά.